στην Ύδρα, σου λέω κάποτε, πόσο ήμουν, 18-17 και μας πλησίασε ένα σκηνοθέτη και λέει: θέλετε να γυρίσετε λέει, μια τσόντα, δεν θα πάρετε τότε μαζί να είναι 10 χιλιάρικα. Αλλά όταν εγώ μετά είδα το σκηνοθέτη και μου έλεγε: ναι, μου έλεγε ο σκηνοθέτης είναι αριστερά και είναι δεξιά, σταμάτα και το αυτό, όπα του λέω: τι έγινε, ρε φίλε. Δεν μπορεί, ρε φίλε. Γιατί σου λέει αυτός τι θα κάνεις, κατάλαβες. Σταματάς, ξαναρχίζεις. Αυτό είναι οδηγίες, αυτός πώς θα γυρίσει το προβλάτι. Κατάλαβες, πώς θα το γυρίσει. Τι θα γίνει μπόκολη, θα πηδήξεις. Τι θα γίνει μπόκολη, θα γαμίσεις ή όχι. Ο φίλος μου την έκανε και δουλειά αυτή. Για 2 χρόνια δούλευε. Ναι, πήγαινε. Να σου πω κάτι, θα πάρεις ένα έργο που λέγεται Διακοπές στην Ύδρα. Ναι. Ωραία, σε αυτή. Λοιπόν, αυτός ο φίλος μου λέγεται Σαλόνε αυτός. Να τον δεις, ένας αδύνατος, είναι μελαχρινός. Ναι. Λέγεται Σαλόνε, το λέω. Αυτό παλιά μιλάμε για το 82 μιλάμε τώρα. Ο Τέλης του Σαλόνε. Ο Τέλης του Σαλόνε, μπράβο. Τον έχω δει κάτω στο ίδιο να στο βαρδάκι. Γεια σου Τέλη, από εδώ η κουκλάρα που σου λέγα. Μπράβο. Πολύ ωραίο κορίτσι. Θα μου κάνεις το ονοματάκι σου. Μαριάννα. Λοιπόν, Μαριάννα, τι θα έλεγες αν σου πρότεινα να μου κάνεις ένα τσιμπουκάκι. Δέχεσαι? Όπως θες. Αυτό θα με λέει τρελαθεί. Εγώ έχει να με δει τώρα 40 χρόνια. Αυτός όμως το έκανε επάγγελμα, κανονικά. Επάγγελμα. Είχε παλαμάρι καλό γι' αυτό. Ήταν δυνατός, πολύ. Ναι. Πολύ δυνατός ήταν. Ξέρετε γιατρέ, ο φίλος μου την έχει υπερφυσική. Και έτσι έχω μεγάλο πρόβλημα μαζί του. Η περίπτωσή σας, Δεσποινής, μας δίνει το δικαίωμα να προβληματιστούμε και να επισέλθουμε σε λεπτομέρειες. Γδυτείτε παρακαλώ. Πρέπει να πήρε και το σκηνοθέτη αυτό. Γιατί μου λέει ένα βράδυ, μου λέει έχω ραντεβού με το σκηνοθέτη. Μου το είπε, έλα γελάει. Μου λέει ένα βράδυ, μου λέει δεν μπορώ να βγω μαζί σου, λέει έχω ραντεβού με το σκηνοθέτη. Μου λέει κάτι θέλει να μου πει, είναι ιδιαίτερος. Πρέπει να σε κόλλιασε όλο το βράδυ. Σαν τρελός τον έπαιρνε ο σκηνοθέτης τηλέφωνο. Οι περισσότερες έτσι, οι περισσότερες σκηνοθέτες. Στο μεταξύ, μετά, ακούς, Μένιο, μετά από 2 μέρες πήραμε ένα καφέ εκεί στην Ύδρα, εκεί στην παραλία κάτω. Και του λέει ο σκηνοθέτης, σήμερα που πήραμε καφέ και τέτοια, λέει δεν μπορώ, λέει, πώς το λένε, κάτι του παιδί δεν μπορώ να καθίσω, λέει, τι ωραία λέει που ήταν και τέτοια, λέω τι έγινε ρε μαλάκα. Και δεν μου το έλεγε, τρεπόταν και μου λέει, το άρμεξες, μου λέει εντάξει, για ψυχικό το έκανα. Πρέπει να το ξεκόλλησε δυνατά το σκηνοθέτη. Πολύ δυνατά, πρέπει να το πει. Δυνατά. Τον έδωσε του Μαμιλοκλάνης του στα χέρια δηλαδή. Γάμισε τα. Γιατί του λέγε